Σας ευχαριστούμε και εμείς και σας ευχαριστούμε επίσης που μας θυμίσατε ότι η Ευρωπαϊκή Σοσιαλδημοκρατία είναι εδώ και όχι κάπου αλλού. Και τώρα καλώ στο βήμα την πρώην υπερνομάρχη Αθηνών Πειραιώς και επικεφαλής της Δημοκρατικής και πρώην πρόεδρο της ΕΝΑΕ, επικεφαλής της Δημοκρατικής Συμπαράταξης στη Φόβητη Γεννηματά. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν μας χωράνε οι αίθουσες πια. Αυτή η σημερινή συμμετοχή μας γεμίζει αισιοδοξία. Είμαστε σήμερα εδώ, ενωμένοι και πιο δυνατοί. Ξαναβρίσκουμε τον εαυτό μας και ξανασυναντιόμαστε με τα στελέχη μας και τους συντρόφους μας από όλη την Ελλάδα. Είμαστε σήμερα εδώ για να μιλήσουμε για την μεγάλη ανατροπή στο κράτος με αποκέντρωση και αυτοδιοίκηση. Όμως δεν μπορώ παρά να ξεκινήσω από την κατάσταση της χώρας που αυτή η κυβέρνηση των ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ οδηγεί σε επικίνδυνα διέξοδα. Θα κάνω μια μικρή παρένθεση, γιατί σέβομαι και το χρόνο και το ότι είναι πάρα πολλοί οι όρθιοι και αυτοί που είναι έξω από την αίθουσα. Οι τυχοδιοκτικοί χειρισμοί, η ανικανότητα της κυβέρνησης να ολοκληρώσει θετικά την αξιολόγηση, παρατείνουν την ανασφάλεια και την αβεβαιότητα στον τόπο. Με δραματικά αποτελέσματα. Η ύφεση επιστρέφει στην οικονομία. Η ανεργία αυξάνεται για άλλη μια φορά. Και το τραπεζικό σύστημα αδυνατεί να χρηματοδοτήσει κάθε επιχειρηματική δραστηριότητα. Την ίδια στιγμή η υπερφορολόγηση και τα κυβερνητικά μέτρα οδηγούν σε απόγνωση τα νοικοκυριά. Δεν είναι τυχαίο ότι οι ληξιπρόθεσμες οφειλές των πολιτών αυξήθηκαν τον Ιανουάριο κατά 1,6 δις ευρώ. Οι ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ με την πολιτική τους όχι μόνο εξοντώνουν και φτωχοποιούν τη μεσαία τάξη, αλλά στερούν και από εκείνους ακόμα τους φτωχότερους τη δυνατότητα κάθε οικονομικής ανέλυξης, εξέβρεσης εργασίας, βελτίωσης της θέσης τους, καταδικάζοντάς τους να παραμείνουν στη φτώχεια με αντάλλαγμα κάποια μικρά επιδόματα. Εδώ και 6 μήνες η κυβέρνηση σπαταλά το χρόνο αλλά και τις αντοχές της χώρας, ετοιμάζοντας μια ακόμα συνθηκολόγηση ηττημένου. Αλυσοδένει τη χώρα με το δίλημμα Brexit ή διαρκής λιτότητα, με νέα σκληρά μέτρα, με ένα 4ο μνημόνιο και μάλιστα χωρίς χρηματοδότηση αυτή τη φορά. Μην περιμένει γι' αυτά καμία συνένεση από μας. Δεν θα βρει σε εμάς συνενόχους. Η θέση μας είναι απόλυτα ξεκάθαρη. Εμείς το χρέος μας απέναντι στη χώρα το κάναμε και το κάνουμε. Το κάναμε το 2015, όταν βάλαμε πλάτη για να μην αντιμετωπίσουμε την άτακτη χρεοκοπία. Και το κάνουμε διαρκώς όλο αυτό το διάστημα με τις παρεμβάσεις μας στους Ευρωπαίους σοσιαλιστές, ζητώντας να σταθούν ανάχωμα απέναντι στις ακραίες επιδιώξεις και απαιτήσεις των πιο συντηρητικών κύκλων της Ευρώπης, αλλά και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Όμως οι ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ δεν μπόρεσαν, δεν ήξεραν, δεν θέλησαν να αξιοποιήσουν αυτές τις δυνατότητες που τους δόθηκαν. Τώρα ο κύριος Τσίπρας, μετά την αποτυχία της δίθεν μάχης κατά της διαπλοκής, που στην πραγματικότητα ήταν η προσπάθειά του να στήσει τη δική του διαπλοκή, προσπαθεί να αλλάξει την ατζέντα την πολιτική. Έτσι πότε ευτελίζει τη διαδικασία για τη συνταγματική αναθεώρηση, πότε ζητά δάνεια με πολύ μεγάλα επιτόκια για να χρηματοδοτήσει το πελατειακό του κράτος και βέβαια κατά τη συνήθειά του κάθε 3 και λίγο κάνει και μία εξεταστική. Με 2 όμως εξαιρέσεις, τις οποίες υπερασπίζεται μέχρι κεραίας. Η πρώτη αφορά τις δικές του ευθύνες για τη βύθιση της οικονομίας και τα 86 δις που χρέωσε στον τόπο, για το 3ο αχρίαστο μνημόνιο, για τα capital controls, την απώλεια 20 δις από τις μετοχές του δημοσίου στις τράπεζες. Η δεύτερη αφορά τις ευθύνες της δεξιάς. Αφορά τις ευθύνες της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας από το 2004 ως το 2009, που οδήγησε τη χώρα στην κρίση, γιατί αυτό το φλερτ πολύ καλά κρατεί. Ακούστε, εμείς θα συμφωνήσουμε σε κάθε εξεταστική από θέμα αρχής.
Διαφάνεια για τους πάντες και παντού. Δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε και τίποτα να κρύψουμε. Επιτέλους, ας το κατανοήσουν όλοι αυτό. Και φυσικά μην έχει κανείς την ψευδαίσθηση ότι εμείς θα παγιδευτούμε σε ανούσιες συζητήσεις. Εμάς το μέτωπό μας είναι στραμμένο στις ανάγκες του ελληνικού λαού, στις μεγάλες μεταρρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν, τις προοδευτικές σύγχρονες μεταρρυθμίσεις για την έξοδο από την κρίση με ασφάλεια μέσα στην Ευρωζώνη. Γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ. Πάλι μαζί στην αρχή μιας καινούργιας πορείας, όπως είπε πριν από λίγο ο Κώστας Κανδαλίδης. Έγνοια μας πάντα ο λαός και η πατρίδα. Η δύναμη των ιδεών μας είναι πάντα ζωντανή. Και θα έλεγα ότι τα οράματά μας είναι πιο δυνατά από τις αναμνήσεις μας. Δεν είναι μόνο οι θεμελιακές μας αξίες, η ισότητα, η δικαιοσύνη, η ελευθερία, το δικαίωμα στη διαφορετικότητα, η ανοιχτή και αλληλέγγυη κοινωνία. Είναι και οι αξίες που συνδέονται άμεσα με τον πολίτη, τη δημοκρατία. Είναι η αποκέντρωση, η λαϊκή συμμετοχή, ο δημοκρατικός προγραμματισμός. Είναι οι αξίες που οι άνθρωποι της αυτοδιοίκησης, αυτοί που είμαστε σήμερα εδώ, αλλά και πολλοί άλλοι σε όλο τον τόπο, σε όλη τη χώρα, υπηρετήσαμε και υπηρετούμε. Είμαι περήφανη για αυτή την κοινή μας πορεία. Για τους δρόμους που άνοιξε η παράταξή μας όλα αυτά τα χρόνια. Για τις αυτοδιοικητικές διαδρομές. Για μένα ήταν κάτι σαν μοίρα και επιλογή ταυτόχρονα. Γιατί γαλουχήθηκα με τις ιδέες της αποκέντρωσης και της αυτοδιοίκησης, όταν το 1981 μια χούφτα άνθρωποι μαζί με τον Γιώργο Γεννηματά έκαναν τομές και ρήξεις και άνοιγαν δρόμους πραγματικούς. Θεμελιώδεις ανατροπές έγιναν τότε στην αποκέντρωση. Τίποτα δεν θυμίζει σήμερα την Ελλάδα του 1981 με τους 6.500 δήμους και κοινότητες, εκδοτήρια ληξιαρχικών πράξεων, διαχείρισης και μόνο των σκουπιδιών, αλλά και ψηφισμάτων. Και βέβαια λιγοστών έργων που γίνονταν κατόπιν ενεργειών του κράτους της δεξιάς. Οι 325 δήμοι και οι 13 περιφέρειες σήμερα είναι σύγχρονοι οργανισμοί που δίνουν καθημερινά τη μάχη και σήκωσαν πολύ μεγάλο βάρος για την ανάπτυξη και την κοινωνική προστασία, ιδιαίτερα στα χρόνια της κρίσης, και απέδειξαν ότι ναι, μπορούν να σηκώσουν και άλλα βάρη και άλλες αρμοδιότητες και σημαντικούς πόρους. Έχει τεράστια σημασία το γεγονός ότι η δεξιά πολέμησε με πάθος όλες τις μεγάλες αλλαγές και μεταρρυθμίσεις που έκανε η παράταξή μας. Και από την άλλη μεριά, η παραδοσιακή αριστερά έκανε το ίδιο όταν δεν υποβάθμιζε το διάλογο με την απουσία της. Τιμούμε το παρελθόν μας, αλλά το κρίνουμε και αυστηρά. Στόχος μας είναι να το υπερβούμε και να προχωρήσουμε μπροστά. Γιατί αυτό που κυρίως μας ενώνει και μας έφερε σήμερα όλους εδώ είναι το μέλλον και η αγωνία μας για τα επόμενα βήματα που πρέπει η παράταξη να κάνει και τους νέους δρόμους που πρέπει να ανοίξει. Ένα μέλλον με τη μεγάλη δημοκρατική προοδευτική παράταξη ξανά στο προσκήνιο, αναγεννημένη να ανοίγει νέους δρόμους και στην αυτοδιοίκηση. Εξάλλου η αυτοδιοίκηση και οι τοπικές κοινωνίες δεν έχουν τίποτα να περιμένουν από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Η κυβέρνηση έχει σχέση εχθρότητας με το θεσμό. Και 25 μήνες τώρα το δείχνει αυτό ξεκάθαρα. Δεν αντιλαμβάνεται τη δυναμική του, ούτε γνωρίζει τα προβλήματά του. Η πολιτική της κυβέρνησης και στην αυτοδιοίκηση κινείται μεταξύ συγκεντρωτισμού και καθεστωτισμού. Τη μία προσπαθεί να υποκαταστήσει τους ερετούς με τοποτηρητές του Υπουργείου Εσωτερικών. Και την άλλη προσπαθεί να τους αποδυναμώσει με τέτοιες προτάσεις όπως αυτή που παρουσίασε πρόσφατα ο αρμόδιος υπουργός. Η λέξη παροδία είναι η πιο επίοικης για να χαρακτηρίσει κανείς την κυβερνητική παράσταση των τελευταίων εβδομάδων σχετικά με την ονομαζόμενη αναθεώρηση του Καλλικράτη. Τι εισηγούνται για το αυτοδιοικητικό αύριο? Ουδής γνωρίζει, ούτε καν οι ίδιοι. Ποια είναι η βάση της μεταρρύθμισής τους? Είναι ένα απόρισμα, ένα πόνημα 443 σελίδων μιας επιτροπής. Μέσα στην άγνοιά τους νομίζουν ότι οι μεταρρυθμίσεις μετρούνται με το ζύγι και πέταξαν στον αέρα ένα σωρό χαρτιά, νομίζοντας ότι αυτό θα πει ταυτόχρονα και μεταρρύθμιση. Η αλήθεια είναι μία. Γνωρίζουν ότι καταραίουν,
Αντιλαμβάνονται ότι στις αυτοδιοικητικές εκλογές του 19 οι λιγοστές σήμερα δυνάμεις τους στην αυτοδιοίκηση θα εξαϊλωθούν. Γι' αυτό οδηγούν την κατάσταση στην αυτοδιοίκηση σε ένα επικίνδυνο αλαλούμ. Την ίδια στιγμή δεν έχουν να περιμένουν τίποτα η αυτοδιοίκηση και οι τοπικές κοινωνίες από την παλινόρθωση της δεξιάς. Στον προγραμματικό και πολιτικό λόγο της Νέας Δημοκρατίας απουσιάζουν παντελώς τόσο η αποκέντρωση όσο και η αυτοδιοίκηση. Και αυτή η απουσία δεν είναι τυχαία. Πόσο μάλλον που ο σημερινός αρχηγός έδωσε δείγμα αντιμεταρρυθμιστικής πολιτικής ως υπουργός. ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία δεν θέλουν την ενίσχυση της αυτοδιοίκησης και είναι έξω από τη λογική τους η αποκέντρωση. Είναι οι όψεις του ίδιου νομίσματος του συγκεντρωτισμού. Εμείς πιστεύουμε στην αποκέντρωση με αυτοδιοίκηση. Είναι ο δρόμος που οδηγεί στην ανάπτυξη, στην πράξη και όχι στα λόγια. Γιατί σήμερα όλοι μιλούν για την ανάπτυξη, αλλά μένουν στα λόγια. Την ανάπτυξη περιγράφει ο Πρωθυπουργός, της πρώτης φοράς αριστεράς. Και με την πολιτική του βαθαίνει την ύφεση και οδηγεί τη χώρα σε τριτοκοσμικές συνθήκες και φτωχοποιεί το λαό. Την ανάπτυξη περιγράφει και ο επίδοξος Πρωθυπουργός της δεξιάς, αλλά την αφήνει στις ορέξεις της ασίδωτης αγοράς. Την ανάπτυξη περιγράφουν ακόμα και οι εραστές της δραχμής, αλλά κρύβουν την καθολική χρεοκοπία που θα την ακολουθήσει. Σήμερα όλοι μιλούν για την ανάπτυξη. Δεν απαντούν όμως αν είναι διατεθειμένοι και πώς να ανατρέψουν ριζικά τις χρόνιες παθογένειες ενός συστήματος που συντηρεί το σπάταλο κράτος. Ενός συστήματος που εμποδίζει κάθε επενδυτική πρωτοβουλία και καταδικάζει τη χώρα τελικά σε ύφεση και στασιμότητα. Όλοι μιλούν για την επίγουσα ανάγκη της τροφής στην παραγωγή και την πραγματική οικονομία. Δεν απαντούν όμως πώς μπορεί να ξεκινήσει καν αυτή η προσπάθεια στις συνθήκες της κρίσης, της δημοσιονομικής προσαρμογής, των περιοριστικών όρων της Ελλάδας των μνημονίων. Όλοι μιλούν για μεταρρυθμίσεις και διαρθρωτικές αλλαγές και εννοούν ως τέτοιες μόνο ό,τι διευκολύνει την πλήρη αποδιάρθρωση των θεσμών, των διαδικασιών, των σχέσεων, των εργασιακών σχέσεων στο όνομα της αγοράς. Δεν απαντούν όμως πώς θα αντιμετωπίσουν τις νέες μορφές φτωχοποίησης παραγωγικών τομέων, κοινωνικών ομάδων, νοικοκυριών. Πώς θα σταματήσουν την αποδιάρθρωση των εργασιακών σχέσεων και διαρκή απώλεια θέσεων πλήρους απασχόλησης. Πώς θα εμποδίσουν την έξοδο από τη χώρα κεφαλαίων, αλλά και ανθρώπινου δυναμικού, που είναι σήμερα ο σημαντικότερος πλούτος που έχουμε. Πώς θα αναπληρώσουν την υποβάθμιση ολόκληρων περιοχών που διαρκώς φθήνουν και πώς θα δώσουν τέλος στην κατάρρευση του κοινωνικού κράτους. Σε αυτά τα πραγματικά ερωτήματα και τις επίγουσες ανάγκες φιλοδοξεί να απαντήσει το πρόγραμμα Ελλάδα, που θα αποτελέσει τη δική μας προοδευτική πρόταση για τη νέα ανάπτυξη της χώρας. Πρόγραμμα που θέλω να σας καλέσω όχι μόνο να το διαμορφώσουμε μαζί, αλλά και να το υλοποιήσουμε με ένα δυναμικό αυτοδιοικητικό κίνημα στην πρώτη γραμμή. Πρόγραμμα που θα συζητήσουμε στα περιφερειακά συνέδρια και θα οριστικοποιήσουμε στο συνέδριο της Δημοκρατικής Συμπαράταξης. Θα μου επιτρέψετε να κάνω εδώ μια σύντομη αναφορά στις βασικές επιλογές, στόχους και προτεραιότητες που κατά τη γνώμη μου οφείλει να υπηρετήσει αυτό το σχέδιο. Στην καρδιά κάθε προοδευτικής αναπτυξιακής στρατηγικής βρίσκεται ασφαλώς η παραγωγή νέου πλούτου σε συνδυασμό με τις νέες θέσεις εργασίας που επιβάλλεται να δημιουργεί. Επίσης και η ακριβοδίκαιη και αναλογική κατανομή κόστους και ωφελιών της ανάπτυξης στο κοινωνικό σύνολο. Στο κρίσιμο ερώτημα από ποιους και για ποιους η ανάπτυξη, η απάντησή μας είναι καθαρή. Μια ανάπτυξη που στηρίζεται στην κρατική χρηματοδότηση, το γιγάντιο πρόγραμμα δημοσίων έργων, κυρίως για υποδομές, το κράτος επιχειρηματίας σε εκτεταμένους τομείς έχει φτάσει στα όρια της. Σήμερα απαιτείται αναστροφή του αναπτυξιακού μοντέλου. Οφείλουμε να μεταβούμε από το κράτος επιχειρηματία και αποκλειστικό χρηματοδότη της ανάπτυξης στον πολίτη παραγωγό, δημιουργό και από τις βαριές υποδομές που έγιναν όλα τα προηγούμενα χρόνια και οι περισσότερες από την παράταξή μας στην παραγωγική ανασυγκρότηση.
Είναι φανερό ότι μια τόσο μεγάλη ανατροπή απαιτεί την πλήρη κινητοποίηση κάθε παραγωγικής και δημιουργικής δύναμης του τόπου. Κινητοποίηση που περνά, που πρέπει να την εμπνεύσει, να την προσανατολίσει και να την αξιοποιήσει μια σημαντική και ταυτόχρονα οραματική παρέμβαση σε κάθε περιφέρεια του τόπου. Μια οραματική παρέμβαση που πρέπει να αξιοποιεί τον πολιτισμό, την εκπαίδευση, τον αθλητισμό, το περιβάλλον, τον ιατρικό τουρισμό, τον τουρισμό και τον αγροδιατροφικό τομέα που πρέπει επιτέλους να συνεργαστούν για να αυξήσουν τα ωφέλη και τις δυνατότητες που έχουν εάν συνεργαστούν, την ενέργεια, τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, τις μεταφορές. Με βάση πια την ταυτότητα της κάθε περιφέρειας, τα συγκριτικά πλεονεκτήματα, τις πηγές χρηματοδότησης ευρωπαϊκής και ιδιωτικής, τα υπάρχοντα αλλά και νέα χρηματοδοτικά εργαλεία, την αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας και τις πρακτικές συνεργασίας δημόσιου και ιδιωτικού τομέα που πλέον πρέπει να έχουν μια νέα σχέση συνεργατική και όχι ανταγωνιστική. Και κυρίως τις θεσμικές συνέργειες που απαιτούνται σε κάθε περιφέρεια της χώρας. Θα αναδείξουμε με ολοκληρωμένη μορφή ένα νέο και πρωτοποριακό αναπτυξιακό πόλο υπόδειγμα. Θα τολμούσα να πω 3 παραδείγματα. Την Αττική Ριβιέρα στην Αττική, τη Νέα Ολυμπία στη Δυτική Πελοπόννησο, αλλά και την αξιοποίηση της βιομηχανικής ζώνης, της βιομηχανικής περιοχής της Κομοτηνής, που σήμερα είναι κτίρια φαντάσματα. Είναι 3 μόνο στόχοι και τέτοιους πρέπει να έχουμε σε κάθε ελληνική περιφέρεια. Γύρω από αυτό το πόλο θα αναπτυχθούν πρωτοβουλίες, θα δημιουργηθούν υποδομές, θα γίνουν μικρές και μεγάλες επενδύσεις. Δεν θέλουμε μια ανάπτυξη από τα πάνω. Θέλουμε όμως ένα όραμα που θα συγκινεί και θα είναι η ατμομηχανή για να κινηθεί η κάθε τοπική κοινωνία και να γίνουν οι αλλαγές που πρέπει. Έτσι θα προσελκύσουμε ξένα και ελληνικά κεφάλαια. Θα ολοκληρωθεί ένας παραγωγικός, κοινωνικός και οικονομικός ιστός. Αυτή η λογική θα σημαδέψει και το νέο χωροταξικό και αναπτυξιακό σχεδιασμό. Και η πολιτεία θα πρέπει να αναλάβει το χρέος να δημιουργήσει τις θεσμικές, οικονομικές, νομικές και νομοθετικές προϋποθέσεις για την ταχύτατη και απρόσκοπτη υλοποίηση αυτού του εγχειρήματος. Όπως έγινε στους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά αυτή τη φορά όχι μόνο για τα συγκεκριμένα έργα, επενδύσεις και υποδομές, αλλά θα παραμείνει μια σημαντική αξία που θα είναι οι μεγάλες ανατροπές και αλλαγές που θα γίνουν στο κράτος. Έτσι θα αναγεννήσουμε το κράτος, έτσι θα αναγεννηθεί η αυτοδιοίκηση και η δική μας παράταξη. Πρώτος και καθοριστικός μας στόχος είναι να βγάλουμε τη νέα γενιά μπροστά. Να είναι αυτή που με τη γνώση, το ταλέντο, τη δυνατότητα, την ορμή, τη φαντασία θα σηματοδοτήσει τη στροφή και την επανεκκίνηση της ανάπτυξης. Το σύνθημα να παραμείνουν και να επιστρέψουν τα παιδιά μας στον τόπο τους είναι ο νέος εθνικός στόχος, γιατί είναι το μεγαλύτερο κεφάλαιο που διαθέτει αυτή η χώρα. Δεύτερος εξίσου καθοριστικός στόχος είναι η ανασυγκρότηση της ραχοκοκαλιάς της ανάπτυξης, όπως λέγαμε πάντα στο Πασόκ τα προηγούμενα χρόνια, που ήταν και πρέπει να είναι και στο μέλλον η μικρή και μεσαία τάξη. Σε αυτή στηρίχθηκε όλα τα χρόνια η ανάπτυξη και η ελληνική οικονομία, εκεί πρέπει και πάλι να στηριχθεί. Πάνω της θα στηριχθεί το μεγαλύτερο μέρος της αναδιάρθρωσης και της παραγωγής του πλούτου. Και βεβαίως, τρίτος στόχος είναι αυτός που αφορά το κοινωνικό περιεχόμενο της πολιτικής μας. Το ελάχιστο επίπεδο αξιοπρεπούς διαβίωσης, κοινωνικής προστασίας και ασφάλειας της κάθε οικογένειας συμπληρώνει τις επιλογές μας. Όπως είναι φανερό, για να γίνει πράξη η νέα ανάπτυξη, το πρόγραμμα Ελλάδα απαιτεί και τη θεσμική ανασυγκρότηση της δημοκρατίας μας. Μια πραγματική ανασύνταξη της πολιτείας αυτή τη φορά. Όχι όπως η επανίδρυση του κράτους που διέλυσε εντελώς τη δημόσια διοίκηση επί νέας δημοκρατίας. Εδώ ο ρόλος της περιφερειακής και τοπικής αυτοδιοίκησης είναι καταλυτικός. Αξιολογώντας τα μεγάλα βήματα, τις κατακτήσεις, τις μεταρρυθμίσεις που κάναμε στο προηγούμενο ιστορικό κύκλο, είμαστε σήμερα όριμοι να προτείνουμε ένα μεγάλο άλμα προς τα εμπρός.
Η προσαρμογή του διοικητικού και αυτοδιοικητικού συστήματος στα ευρωπαϊκά δεδομένα και στις εθνικές και τοπικές ανάγκες επιβάλλει τη γενναία αποκέντρωση της διακυβέρνησης και τη ριζική αλλαγή του κράτους, την ανάληψη των τοπικών υποθέσεων με ολοκληρωμένη μορφή από τους Δήμους, αλλά και την καθοριστική συμβολή της περιφέρειας στο σχεδιασμό και στην υλοποίηση του αναπτυξιακού προγραμματισμού. Η ανασύνταξη της πολιτείας θα στηριχθεί σε πολύ συγκεκριμένες και μη διαπραγματεύσιμες μεταρρυθμίσεις στη βάση των ακόλουθων 4 αρχών. Το τεκμήριο της αρμοδιότητας πριν απ' όλα ξεκινά από τα κάτω και ανήκει στην αυτοδιοίκηση. Αυτό σημαίνει ότι σε ό,τι αφορά τη λήψη των αποφάσεων εφαρμόζεται η αρχή της εγκύτητας στον πολίτη. Ο ισχυρός Δήμος είναι η βάση της μεταρρύθμισής μας, ένας Δήμος που πρέπει να έχει και τους αναγκαίους πόρους για να μπορεί να υλοποιεί τις αρμοδιότητες που του ανατίθενται. Δεύτερον, με βάση την αρχή της επικουρικότητας των θεσμών και των επιπέδων ανάπτυξης, όσες αρμοδιότητες του Δήμου δεν είναι αποκλειστικές, εκχωρούνται ως συντρέχουσες και στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση, η οποία σηκώνει το μεγάλο βάρος της περιφερειακής ανάπτυξης. Τρίτον, με βάση την αρχή της αναλογικότητας των ευθυνών και τον Ευρωπαϊκό Χάρτη Τοπικής Αυτονομίας, προσδιορίζονται οι διαδικασίες εσωτερικής αποκέντρωσης ανάμεσα στους 2 βαθμούς της αυτοδιοίκησης και οριοθετούνται οι αποκλειστικές και οι συντρέχουσες αρμοδιότητές τους. Οι αρμοδιότητες αναπτυξιακού τύπου ασκούνται επικουρικά, ενώ οι αρμοδιότητες κρατικού τύπου ασκούνται αποκλειστικά. Η μη εφαρμογή τους επιφέρει κυρώσεις. Τέταρτη αρχή, σύμφωνα με το Σύνταγμα, η αρχή της οικονομικής αυτοτέλειας είναι υποχρέωση του κράτους, που συνεπάγεται βέβαια γενναία ανακατανομή πόρων υπέρ της αυτοδιοίκησης. Ασφαλώς η αλλαγή αυτή δεν μπορεί να υλοποιηθεί χωρίς ευρύτατη φορολογική μεταρρύθμιση. Την παλεύουμε από την εποχή που ήμουν πρόεδρος της Ένωσης Νομαρχιακών Αυτοδιοικήσεων Ελλάδος. Τότε καταφέραμε να αποκτήσουμε τον πρώτο αυτοτελή πόρο. Θέλω να πιστεύω ότι η παράταξή μας θα είναι αυτή που θα κάνει πράξη τη γενναία φορολογική αποκέντρωση και την απόδοση πόρων αυτοτελών που θα υποκαταστήσουν τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους. Με αυτή την οπτική καταθέτω 7 προτάσεις για την αυτοδιοίκηση και το σύγχρονο κράτος. Πρώτη πρόταση. Το κράτος πρόνοιας, και με αυτό θα κλείσω για να μην σας κουράζω άλλο, γιατί δεν θέλω να μονοπολίσω αυτή την ημέρα. Έχουμε πάρα πολλούς και αξιόλογους ομιλητές και στα 2 τραπέζια που θα ακολουθήσουν και θα σας παρακαλέσω να μείνετε και να τους παρακολουθήσετε όλους μέχρι τέλος. Μετά τα 2 τραπέζια θα μπορείτε να τοποθετηθείτε και εσείς. Πρόταση πρώτη. Το κράτος πρόνοιας οικοδομείται στο σύνολό του, στο πλησιέστερο στον πολίτη επίπεδο, δηλαδή στους Δήμους, όπως ισχύει σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη. Όλες οι δομές πρόνοιας, όπως και όλες οι προνοιακές πολιτικές, όπως το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, πρέπει να περάσουν στους Δήμους με όλους τους απαραίτητους πόρους. Η αυτοδιοίκηση εξάλλου πρωταγωνιστεί στην παροχή υπηρεσιών υγείας, με αποκέντρωση αρμοδιοτήτων πρωτοβάθμιας υγείας στους Δήμους, και εγώ πιστεύω ότι στη συνέχεια πρέπει να γίνει και το επόμενο βήμα και για τα νοσοκομεία. Πρόταση δεύτερη. Οι περιφέρειες είναι υπεύθυνες για τον περιφερειακό σχεδιασμό και όχι για να υλοποιούν τις επιθυμίες των Υπουργείων μέσω των ΠΕΤ. Το αναχρονιστικό θεσμικό πλαίσιο του 1950, με το οποίο το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων τελεί υπό την απόλυτη κυδαιμονία του κεντρικού κράτους, καταργείται και αντικαθίσταται από ένα σύγχρονο πλαίσιο που απελευθερώνει τις δημιουργικές δυνάμεις στην ελληνική περιφέρεια. Πρόταση τρίτη. Τα προγράμματα κατάρτισης και απασχόλησης περνάνε στο σύνολό τους στις περιφέρειες και στους Δήμους, που αξιολογούν τις πραγματικές προτεραιότητες και με βάση αυτές εκπονούν περιφερειακά και τοπικά σχέδια απασχόλησης και κατάρτισης. Πρόταση τέταρτη. Το πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης αποκεντρώνεται σε 2 φάσεις σε ποσοστό 80%, έτσι ώστε να γίνει μαζί με τα ΠΕΠ εργαλείο αναγέννησης της ελληνικής υπαίθρου, που είναι το μεγάλο στίχημα που πρέπει να πετύχουμε, και να υπηρετήσει έτσι το συγκεκριμένο πρόγραμμα παραγωγικής ανασυγκρότησης κάθε περιφέρειας. Πρόταση πέμπτη.
Οι δήμοι και οι περιφέρειες μπαίνουν δυναμικά μπροστά στην προσπάθεια για μείωση του ψηφιακού χάσματος που μας χωρίζει από τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μετάβαση στις έξυπνες πόλεις, με αξιοποίηση όλων των δυνατοτήτων που παρέχουν οι σύγχρονες τεχνολογίες, η προώθηση ανοιχτών δεδομένων, τα δίκτυα κοινωνικής δικτύωσης. Δράσεις με εξωστρέφεια, με θεσμοθετημένες διαδικασίες διαβούλευσης. Στους ΟΤΑ των 2 βαθμών εφαρμόζεται καθ' ολοκληρία η ηλεκτρονική διακυβέρνηση, αλλά ανατίθεται ταυτόχρονα και το καθήκον της καταπολέμησης του ψηφιακού αναλφαβητισμού. Πρόταση 6. Η αυτοδιοίκηση έχει ρόλο στην εκπαίδευση. Δεν πληρώνει μόνο για τις επισκευές και τα λειτουργικά των σχολείων, αλλά αποκτά ενεργό ρόλο στην εκπαίδευση, δίνει το τοπικό στίγμα και συνδέει την εκπαίδευση με τις ανάγκες της τοπικής αγοράς και της τοπικής κοινωνίας. Πρόταση 7. Νέος σχεδιασμός της καταστατικής θέσης των ερετών, ώστε να μην δημιουργούνται αντικίνητρα για την ευρύτερη δική του συμμετοχή στις δημοκρατικές διαδικασίες. Και βέβαια, σε επόμενο στάδιο πρέπει να δούμε και τη δυνατότητα διοικητικής αυτονομίας των ΟΤΑ, καλών πρακτικών και ευράβευσής τους με κίνητρα και τη δυνατότητα νομοθέτησης, κατάθεσης νομοθετικών προτάσεων από τους ΟΤΑ, αλλά αυτό σημαίνει και άλλες παρεμβάσεις. Γι' αυτό μένω σήμερα σε αυτές τις 7 μεγάλες αλλαγές που δίνουν ρόλο πρωταγωνιστή στην αυτοδιοίκηση, στον αγώνα για την παραγωγική ανασυγκρότηση της πατρίδας με κοινωνική συνοχή και αλληλεγγύη. Σε αυτές τις προτάσεις σας καλώ να ξεκινήσουμε σήμερα ένα μεγάλο διάλογο. Ένα διάλογο που θα φτάσει σε κάθε συνοικία, σε κάθε χωριό, στα νησιά, αλλά και στις ορεινές μας περιοχές. Γιατί πρέπει επιτέλους να κατανοήσουμε ότι στην Ελλάδα δεν μπορούμε να νομοθετούμε οριζόντια. Είναι διαφορετικές οι ανάγκες των νησιών, των ορεινών περιοχών, των μεγάλων αστικών κέντρων, των μητροπολιτικών περιοχών της χώρας και επιτέλους οι πολιτικές μας πρέπει να είναι προσαρμοσμένες σε αυτή την ιδιαιτερότητα και την ανάγκη του τόπου. Σε αυτή την εθνική προσπάθεια, καλώ όλους και όλες όσους σήμερα υπηρετούν και συμμετέχουν στο θεσμό και πιστεύουν στην αποκέντρωση με αυτοδιοίκηση, να δώσουμε υπόσταση στο νέο μεγάλο κύμα αλλαγών που αδρά σήμερα περιέγραψα. Πιστεύω βαθιά ότι μπορούμε. Και θέλω να τονίσω ότι θεμελιώδης προϋπόθεση για να πάρει σάρκα και οστά αυτή η πρόταση είναι να δυναμώσει η μεγάλη δημοκρατική παράταξη μέσα από τη δημοκρατική συμπαράταξη. Και εσείς που εκφράζετε με τον καλύτερο τρόπο στις τοπικές κοινωνίες τη μεγάλη δημοκρατική παράταξη, είστε η εγγύηση για την αναγέννηση της παράταξης και της πατρίδας. Έχω τη βαθιά πεποίθηση και την ελπίδα ότι όλοι μαζί μπορούμε να τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, φίλες και φίλοι,